Ωραία. Συνεχίζουμε, κυρία Ραμπατζή. Ευχαριστώ. Κύριε Υπουργέ, και εγώ με τη σειρά μου να σας ευχαριστήσω για την ουσιαστική ενημέρωση που μας κάνετε εν ώψη της διαπραγμάτευσης της νέας ΚΑΠ, προκειμένου και εμείς με τη σειρά μας να την μεταφέρουμε σε αυτούς που πραγματικά ενδιαφέρει και αφορά στους Έλληνες παραγωγούς. Άλλωστε, πιστεύω ότι η διαπραγμάτευση είναι μια ιστορική ευκαιρία αυτή τη στιγμή για τη χώρα, προκειμένου να ανοίξει ένας ουσιαστικός διάλογος από κάτω προς τα πάνω με τους φορείς και έτσι να προβλεφθεί ώστε η κατανομή των ενισχύσεων να πάει σε αυτούς που πραγματικά μοχθούν και παράγουν, στους Έλληνες αγρότες και κτηνοτρόφους. Και σε ό,τι δεν αφορά τους δεύτερους, που είναι και ο μεγάλος ασθενής, νομίζω ότι σοβαρά πρέπει να αποφασιστεί η κατανομή διευκολύνσεων και ενισχύσεων προς τον κτηνοτροφικό κλάδο και βεβαίως η ανάδειξη των ιδιαίτερων δυνατοτήτων τους, όπως για παράδειγμα η φέτα. Τώρα συγκεκριμένα, θα ήθελα να ρωτήσω, σε ό,τι αφορά το άρθρο 40, το λεγόμενο εργαλείο σταθεροποίησης εισοδήματος, σκέφτεστε, κύριε Υπουργέ, το Υπουργείο Αγροτικής Ανάπτυξης να εντάξει, για παράδειγμα, φαινόμενα όπως το πράσινο σκουλίκι στο βαμβάκι ή η πυρικουλάρια στο ρύζι ή τα έκτακτα φαινόμενα όπως οι πλημμύρες και οι βροχοπτώσεις στην επιδότηση ασφαλίστρου που προβλέπει ο νέος κανονισμός, ώστε να καλυφθούν απώλειες εισοδήματος οι οποίες δεν καλύπτονται από τους υπάρχοντες κανονισμούς ασφάλισης του ΕΛΓΑ. Θα σας αναφέρω ένα πολύ σύντομο παράδειγμα. Χθες επισκέφτηκα το Χορτερό Σερών, ένα πατατοπαραγωγικό χωριό, το οποίο καλλιεργεί πρώιμη πατάτα. Και λόγω των συνεχιζόμενων βροχοπτώσεων, όλη η καλλιέργειά τους έχει καταστραφεί, η πατάτα είναι σάπια και βεβαίως δεν μπορούν να αποζημιωθούν, γιατί ο γνωστός κανονισμός του ΕΛΓΑ προβλέπει ότι οι αποζημιώσεις προβλέπονται από 15 Μαΐου και μετά. Ένα ακόμη θέμα, νομίζω, κύριε Υπουργέ, είναι μείζον να εντάξετε στον πυλώνα 2 έργα περιβαλλοντικά, συγκεκριμένα έργα αντιπλημμυρικά, που θα προστατεύσουν και το περιβάλλον, τη βιοποικιλότητα, αλλά και το αγροτικό εισόδημα. Θα σας πω συγκεκριμένα ότι κάθε χρόνο τέτοια εποχή ο νομός Σερών και βεβαίως ο αγροτικός πληθυσμός, ουσιαστικά και τη στιγμή που μιλάμε τώρα, καρδιοχτυπά στην κυριολεξία από την υπερχείληση του Στριμώνα, που αν ομιγέννητο συμβεί, θα πνίξει όχι μόνο καλλιεργήσιμες εκτάσεις, αλλά και ολόκληρα χωριά. Και ένα τρίτο θέμα που θέλω να βάλω, σε ό,τι αφορά την ειδική ενίσχυση βάμβακος. Όπως διαβάζουμε στη νέα ΚΑΠ, ορίζεται στα 76,4 ευρώ το στρέμμα, για μάξιμουμ ενίσχυση 2,5 εκατομμύρια στρέμματα, σε σχέση με τα 80,5 που προβλεπόταν μέχρι σήμερα. Υπολογίζουμε ότι μιλάμε για μία απώλεια της τάξης των 10 εκατομμυρίων ευρώ, συγκεκριμένα για το νομό Σερών, τώρα που προσωπικά με ενδιαφέρει και αφορά 1 εκατομμύριο ευρώ. Θέλω να ρωτήσω πώς σκέφτεστε, με ποια διαθροτικά μέτρα να ισοφαρίσετε αυτό το έλλειμμα για την βαμβακοκαλλιέργεια, γιατί θα φτάσουμε σε σημείο, όπως άλλωστε διαβάζουμε, το 2016-2020 η Βουλγαρία να παίρνει περισσότερο επιδότηση στην βαμβακοκαλλιέργεια από εμάς. Αυτά, σας ευχαριστώ. Ωραία, ευχαριστούμε. 3 ευρώ νομίζω. Και θα ολοκληρώσουμε τη σημερινή πολύ ωραία συζήτησή μας με τον συνάδελφο κύριο Χατζιοσμάν. Κύριε Χατζιοσμάν. Ναι, μισό λεπτό, κύριε Χατζιοσμάν. Ναι, κύριε Υπουργέ. Γιατί θίξατε κάτι σημαντικό, το είπα, αλλά δεν το διευκρίνησα. Ένας κύριος σκοπός που τίθεται στη νέα ΚΑΠ είναι να δει πώς θα αντιμετωπίσει ή θα προσαρμοστεί ή θα βοηθήσει τη μείωση των επερχόμενων αλλαγών ένεκα της κλιματικής αλλαγής. Δηλαδή, παράδειγμα, πρέπει και η ίδια να συμβάλλει όσο το δυνατόν λιγότερο στην αλλαγή, να περιορίσει το διοξείδιο του άνθρακος, τα μηχανήματα κλπ. Και δεύτερον, επειδή βλέπουμε ότι, για παράδειγμα, θα μειωθεί η διαθεσιμότητα νερού ένεκας ξηρασίας, θα πρέπει να σιγά σιγά να δει πώς θα προσαρμοστεί σε αυτή την επερχόμενη κλιματική αλλαγή. Πέραν όμως του περιορισμού του νερού, η κλιματική αλλαγή θα φέρει και την ανισοκατανομή του. Δηλαδή θα δούμε βροχές σε μια συγκεκριμένη περίοδο πολλές,
που θα οδηγούν και σε πλημμύρες και σε άλλες περιόδους καθόλου βροχές. Ειδικά στις μεταβατικές περιόδους του έτους, δηλαδή φθινόπωρο και άνοιξη. Αυτό θα μας επιτρέψει με αυτήν την λογική να μπούμε και σε αντιπλημμυρικά έργα, γιατί θα φανούν ότι θα αντιμετωπίσουν ή θα προσαρμόσουν τη γεωργία μας να αντιμετωπίσει τις επερχόμενες κλιματικές αλλαγές και τις επιπτώσεις τους. Ζητώ συγγνώμη για τη διακοπή. Ευχαριστούμε. Κύριε Χατζιωσμάν, έχετε το λόγο για τις ερωτήσεις. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.